Τα μαργαριτάρια δεν είναι πάντα στρογγυλά, αλλά είναι παντοτινά. Το μαργαριτάρι είναι έρωτας. Είναι το απόλυτο δώρο της φύσης, το οποίο ο άνθρωπος δεν χρειάζεται να βελτιώσει όπως τις άλλες πολύτιμες πέτρες. Η σχεδιάστρια Άννα Μπίγαλη μετέτρεψε την καλλιτεχνική της ευαισθησία σε ανάγκη να σχεδιάσει εξ ολοκλήρου χειροποίητα κοσμήματα με μαργαριτάρια για όλα τα βαλάντια, όλες τις ηλικίες, όλες τις περιστάσεις. Έτσι προέκυψε και το όνομα της εταιρείας Perla per Tutti, δηλαδή μαργαριτάρι για όλους. Μαργαριτάρια δεμένα με χρωματιστά δέρματα ή χαρούμενες φουντίτσες για καθημερινές εμφανίσεις που φτιάχνουν τη διάθεση. Μαργαριτάρια δεμένα με μετάξι ή δερμάτινη φούντα για πιο μπόχο και ανέμελο στυλ, ή μαργαριτάρια μπαρόκ δεμένα με χρυσό ή ασήμι για επίσημες εμφανίσεις και το απόλυτο νηφικό κόσμημα. Κάθε γυναίκα μπορεί να χαρεί ένα μαργαριταρένιο κόσμημα και να αισθανθεί τη θετική ενέργεια αυτού του συμβόλου αρμονίας, αγάπης και προστασίας. Ένα πολύτιμο δώρο για τη γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου που έρχεται. Μαργαριτάρια λοιπόν για όλους από την εταιρεία Perla per Tutti. Θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα και στον ιστότοπο www.perlapertutti.gr. Τηλέφωνο 211 40 35 006.